Ορδούς 15-30. Ο Ερδούς ξεκίνησε λίγο πιο νωρίς. Νίκο, αυτά που βλέπουμε σήμερα τι είναι? Αυτά που βλέπουμε είναι θάματα και πράγματα, μπορώ να πω. Είναι ο πρώτος αγώνας στη Βόρεια Ελλάδα, ο οποίος είναι run what you bring, είναι δηλαδή τύπου dragster. Τρέχουν όλα τα αυτοκίνητα, όμως είναι συμβατικά, δεν χρειάζεται ειδική άδεια να έχουν. Όλος ο κόσμος έχει προσέλθει σήμερα για να δει το θέαμα, εκτός από το μπορεί να αγωνιστεί κιόλας. Είναι σε συνεργασία ο αγώνας, είναι διοργάνωση του Υπερδικού Αυτοκίνησης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και είναι σε συνεργασία με την Άλεξ, τη λέσχη αυτοκινήτου της Ξάνθης, με το Δήμο Βυστονίδας, το Δήμαρχο τον κύριο Σλάτκο. Ελπίζουμε να έχουμε περισσότερο κόσμο και στη συνέχεια. Είναι η πρώτη μέρα του αγώνα και βλέπουμε φοβερή προσέλκυση του κόσμου. Είναι καθαρά ένας αγώνας ο οποίος κοιτάει να φέρει τις κόντρες από τον δρόμο σε ασφαλές χώρο, ο οποίος ελέγχεται, έχει χρονόμετρα και σύντομα θα έχουμε ακόμα περισσότερα. Σήμερα πρώτη μέρα τι βλέπουμε, δοκιμαστικά είναι αυτά ή προκριματικά? Είναι προκριματικά και δοκιμαστικά, μπορείς να πεις και τα δύο μαζί. Περάμε στη δεύτερη φάση. Ήδη μέχρι στιγμής ο κόσμος είναι υπερευχαριστημένος. Μπορεί να έχει βρέξει λίγο, αλλά δεν έχει φύγει κανένας. Αυτό λέει πολλά. Ευχαριστούμε, θα τα πούμε και αύριο. Εγώ ευχαριστώ το κανάλι έτσι.
σε ένα τέτοιο αγώνα. 3.000 φωτογραφίες. 3-4, μόνο εγώ. Ενώ το team της αυτοκίνησης Όλοι με 5 και 6. δηλαδή ποιος θα διώχνει αυτές τις φωτογραφίες. Ο λογοθέτης ο Νίκος συλλέγει ό,τι θέλει και μέσα στο περιοδικό. Ωραία, ωραία. Καλό κουράγιο. Respect your DJ. Let's see them hands in the air. Put 'em up. Come on, let's go. How about it? Are you ready? Show me that you're ready. Come on. Νάτος αυτός που είναι υπεύθυνος που σας έφερε αυτά τα απίστευτα κορμιά εδώ πέρα. Νάτος ο υπεύθυνος χειροκρότης. Are you ready? Don't fall asleep. Get ready to party.